Γεια σας μάγκες, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε μια χαρά γιατί στο σημερινό βίντεο θα σας μάθω 5 τρίκ που έκανες λάθος. Θα πεις εσύ τώρα, ένα 10χρονο και θα μας μάθει 5 τρίκ που κάνουμε λάθη. Ναι και όμως φιλαράκο, άμα το βλέπεις θα σταμάθω και θα σου αλλάξω όλη την ψυχολογία μου. Ναι, γι' αυτό ναι. Δεν ξέρεις, μην ξέρεις να ρίξεις το καμπανάκι για να μην ξεχάσεις το βιντεάκι. Πάμε στο βιντεάκι. Έκανα ρήμα. Επειδή και βεβαίως τα έχω γράψει, σιγά τώρα μην τα είχα όλα στο μυαλό μου και τα 5 τρίκ. Εντάξει, χαλαρώστε λίγο. Τέλος πάντων, πάμε. Πρώτο τρίκ που έκανες λάθος. Δεν ζητάς feedback. Τι κάνεις λάθος? Υποθετείς ότι ξέρεις που φταίει το πρόβλημα. Και τώρα πάμε στο τρίκ. Ρώτα 2-3 άτομα που εμπιστεύεσαι αν ήξερες ένα πράγμα που κάνω και με κρατάει πίσω, ποιο θα έλεγες και ναι, πώς είναι. Αυτό θα σου ανοίξει τα μάτια πιο γρήγορα από όσο νομίζεις, φιλαράκο. Τώρα έπαθα σόγκο. Όχι. Τώρα έπαθα σόγκο. Να τα λέμε κι αυτά. Τέλος πάντων, πάμε στη δεύτερη. Πάμε. Δεν το βρίσκω. Εντάξει. Μπλέκεις το αισθάνομαι με το είναι. Τι κάνεις λάθος? Νομίζεις ότι επειδή νιώθεις πως απέτυχες, όντως απέτυχες. Πάμε στο τρίκ τώρα. Κράτα ημερολόγιο, κατέγραψε γεγονότα και όχι συναισθήματα. Θα δεις ότι πολλές φορές πας καλύτερα από όσο νομίζεις, φιλαράκο. Αλήθεια, σας το λέω εγώ σας το λέω. Ναι, πάμε. Άρε μαλακά. Έλα ρε Τρίτη. Πάμε τρίτη. Δεν στοχεύεις με ακρίβεια. Τι κάνεις λάθος? Λες θέλω να αλλάξω, αλλά δεν λες τι ακριβώς θες να αλλάξεις. Πάμε στο τρίκ. Μην πεις θέλω να γίνω καλύτερος. Πες, παράδειγμα, θέλω να κοιμηθώ πριν τις 10 η ώρα για 5 μέρες. Μικρός στόχος, μετρισμό και αποτέλεσμα. Θα το δείτε, θα δείτε ότι έχει πολύ αποτέλεσμα καλό αυτό. Και ναι, πάμε στη τέταρτη. Ιδιαίτερος δεν είναι πολύ μεγάλο αυτό το βίντεο που κάνω, αλλά είναι πολύ καλό. Θα σας αλλάξει τέρμα τη ψυχολογία και ναι. Πάμε στο τέταρτο. Τα παρατάς όταν δεν βλέπεις άμεσο αποτέλεσμα. Τι κάνεις λάθος? Νομίζεις ότι αν δεν αλλάξει κάτι σε 1-2 εβδομάδες δεν δουλεύει. Πάμε στο τρίτο. Φτιάξε έναν κανόνα 30 ημερών. Ό,τι νέο ξεκινάς, δώσ' του 30 μέρες πριν το κρίνεις. Η πρόοδος φαίνεται τρελά καθυστερημένα, μπρο. Και ναι, πάμε στην πέμπτη και τελευταία. Πάμε. 5 παραλαμβάνεις συνήθειες. Τι λέω ρε μαλάκα? 5 επαναλαμβάνεις συνήθειες χωρίς επίγωση. Τι κάνεις λάθος? Ξυπνάς, σκρολάρεις. Δυσλεξία έχω μάγκες. Εντάξει, όχι για πλάκα αυτό το πράγμα. Χαχα, γελάστε. Αγχώνεσαι και δεν το συνειδητοποιείς καν. Πάμε στο τρίτο τώρα. Ρώτα τον εαυτό σου κάθε βράδυ
ποιο ήταν το πιο άχρηστο 20 λεπτό σήμερα και τι θα μπορούσα να κάνω αν το αξιοποιούσα. Έτσι εντοπίζεις εύκολα που διαρρεί ο χρόνος. Αλήθεια, είναι πολύ ωραίο αυτό. Πραγματικά σου αλλάζει όλη η ψυχολογία, ρε μάγκες. Όλη η ψυχολογία. Και δεν το λέω επειδή είναι το βίντεο μου. Το λέω γιατί το έχω κάνει και όντως είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ναι. Τέλος. Ναι μάγκες, θα σας μάθω, για να μην είναι και πολύ μικρό αυτό το βίντεο, κάτι για τα iPhone και το Android. Ναι, πάμε. Πρώτο. Κάνε lock focus expose με ένα άγγιγμα. Όταν τραβάς φωτογραφία, πάτησε παρατατημένα πάνω σε ένα σημείο για να κάνεις lock το focus και την έκθεση φώτος. Στη συνέχεια, σύρε το δάχτυλο πάνω κάτω για να αυξομοιώσεις το φως. Γιατί είναι χρήσιμο, τραβάς πολύ καλύτερες επαγγελματικές φωτογραφίες. Και ναι, νομίζω δεν έχω άλλες. Κάτσε ένα λεπτό να κοιτάξω. Και ναι μάγκες, δεν έχω άλλη. Ήταν και μία bonus ερώτηση για να μην είναι πολύ μικρό το βίντεο, γιατί θα είναι 3-2 λεπτά θα είναι και δεν λέει ρε μάγκες. Τουλάχιστον να είναι 5 λεπτά ρε φίλε. Και ναι, αυτό. Έκανα και μία bonus ναι, μάθε μου τέτοιο. Έτσι είναι η σειρά. Με τον Ben είχα κάνει και την άλλη φορά. Έχουμε κάνει ένα μάθε μου. Τώρα αυτό είναι το δεύτερο που κάνω. Απλά δεν είναι εδώ Ben, γιατί εγώ είμαι στο ερχόμενο της Βιωτίας. Και ναι, αυτό. Τσάω. Like, subscribe, μην ξεχάσετε να πατήσετε στο καμπανάκι για να μην ξεχάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Τσάω. Εντάξει, ήταν 7 λεπτά το βίντεο. Ναι. Αλλά δεν κλείνει.